Ακούγεται? Ο τίτλος του συμποσίου μας μιλάει για πνευματική αναζήτηση στο κατόφλι της Τρίτης Χιλιετίας. Πριν ασχοληθούμε όμως ειδικά με το κρίσιμο ιστορικό πέρασμα από τη δεύτερη στη Τρίτη Χιλιετία, είναι χρήσιμο να σταθούμε για λίγο στις βασικές έννοιες του τίτλου. Τι είναι τελικά αυτή η περίφημη πνευματική αναζήτηση? Είναι κάτι μόνο για λίγους? Ποιος είναι ο πνευματικός αναζητητής και πώς αναζητεί? Είναι χαρακτηριστικό της ανθρώπινης φύσης η αναζήτηση της χαράς και της ευτυχίας σε συνδυασμό με την αποφυγή του πόνου και της δυστυχίας. Από τη στιγμή όμως που αυτές οι δύο αντίθετες καταστάσεις είναι πλευρές του ίδιου νομίσματος, κάθε προσπάθεια διαχωρισμού τους είναι μάταιη και οδηγεί σε περισσότερη δυστυχία. Είναι επίσης ίδιο του ανθρώπου η θέληση για νόημα. Όταν οι άνθρωποι νιώθουν ότι η ζωή τους δεν έχει κανένα νόημα, τότε βιώνουν ένα υπαρξιακό κενό, μια υπαρξιακή απογοήτευση, που συνοδεύεται από την αίσθηση της απομόνωσης από τη ζωή και την πραγματικότητα στο σύνολό της. Οι πιο πολλοί άνθρωποι, για να καλύψουν το εσωτερικό τους κενό, καταφεύγουν σε διάφορες αναπληρώσεις. Η θέληση για νόημα γίνεται τότε θέληση για δύναμη, θέληση για ειδονή. Άλλοι πάλι δραπετεύουν σε όμορφες ανθρωπιστικές θεωρίες που δέχονται παθητικά αν όχι φανατικά. Αργά ή γρήγορα αυτές οι ψευδοαπαντήσεις στο βασικό ερώτημα για νόημα γίνονται αδιέξοδοι που οδηγούν τον άνθρωπο στην ψυχική νόσο ή την αυτοκαταστροφή. Ο άνθρωπος που βρίσκει το θάρρος να αποδεχτεί την επώδυνη κατάσταση του υπαρξιακού ερωτήματος και να το αντιμετωπίσει αυθεντικά, ανυψώνεται πάνω από τους σωματικούς και ψυχικούς παράγοντες που το καθορίζουν και εισέρχεται στο πνευματικό επίπεδο. Το αληθινό μονοπάτι της ελευθέρωσης δεν προσπαθεί να απαλύνει τον πόνο, ούτε υπόσχεται δύναμη και επιτυχία. Αντίθετα, σκάβει αδίστακτα έως τα μύθια της ψυχής για να φέρει στην επιφάνεια το κρυμμένο μυστήριο του ανθρώπου. Ο κόσμος του πνεύματος παρανοήθηκε συχνά σαν ένα αφηρημένο, υπερφυσικό επίπεδο, ξένο, αν όχι ανταγωνιστικό προς την καθημερινή εμπειρία. Τίποτα πιο ψευδές. Πνευματικότητα δεν σημαίνει να ασχολείσαι αποκλειστικά με τα πνευματικά θέματα, αφού το πνευματικό και το ηθικό δεν διαχωρίζονται αυστηρά. Για να αποκτήσεις πνευματικά βιώματα, δεν είναι απαραίτητο να ξοδέψεις χρόνια στη μελέτη της θεολογίας, να αναχωρήσεις από τον κόσμο, να κάνεις διανοητικούς ακροβατισμούς, να αναπτύξεις παράξενα χαρίσματα. Ο πνευματικά ολοκληρωμένος άνθρωπος δεν πάσχει από σοβαροφάνεια, δεν επιζητεί το σεβασμό και ούτε παρουσιάζεται σαν αυθεντία. Αντίθετα, διακρίνεται από τη χαρά, τον ποινικό αυτορμητισμό, την αθωότητα, την αγάπη, αλλά και το χιούμορ. Όπως έλεγε ο Όσκαρ Βάιλντ, όποτε είμαι χαρούμενος, είμαι καλός. Όποτε όμως είμαι καλός, σπάνια είμαι χαρούμενος. Οι πραγματικές πνευματικές εμπειρίες μας κάνουν αθεότερους και όχι πολυμαθείς. Τα βαθύτερα προβλήματα δεν λύνονται, αλλά διαλύονται σαν το χιόνι κάτω από τις ακτίνες του πνευματικού ήλιου. Κατά το παρελθόν, ο δρόμος της φώτισης περνούσε κυρίως μέσα από την άρνηση και την ασκητική. Σήμερα δίνεται έμφαση στην πλήρη αποδοχή της ανθρώπινης υπόστασης και στη μετουσίωση των φαινομενικών εμποδίων σε βοηθήματα. Η δυτική αντίληψη που ήθελε τον άνθρωπο να αντιπαλεύει συνέχεια τη φύση, όχι μόνο τον αποξένωσε από αυτή, αλλά και από τον ίδιο τον εαυτό του. Πνευματικότητα είναι μια βαθιά αίσθηση εσωτερικής ελευθερίας που στηρίζεται στην συνειδητοποίηση ότι το άτομο είναι ενωμένο και εναρμονισμένο με τη ζωή, με το Θεό ή οτιδήποτε άλλο μπορεί να είναι αυτή η αρχή. Είναι η συνειδητοποίηση ότι αυτή η ένωση υπήρχε ανέκατα, ακόμη και δεν ήταν γνωστή, και ότι τίποτε και κανείς στον κόσμο δεν μπορεί να την καταστρέψει. Ο διακαής πόθος του ανθρώπου για την κατάκτηση της ευτυχίας βρίσκει την απάντησή του στο
πνευματικό επίπεδο, με τη βίωση της μακαριότητας ή της ευδαιμονίας, που είναι η υπέρβαση της διαδικότητας. Η κατάσταση της νιρβάνα, της μόξα ή της φώτισης, φαινόμενο, αλλά η καθαρή παρατήρηση. Το μυστήριο της ουσίας μας θα παραμείνει πάντα μυστήριο, που μπορεί να βιωθεί, αλλά όχι να περιγραφεί και να αναλυθεί. Η ολική αποστασιοποιημένη είναι η αποδοχή αυτού που είμαστε κάθε στιγμή και η εγκατάλειψη της άκαπης προσπάθειας να γίνουμε κάτι άλλο στο μέλλον οδηγούν με ασφάλεια και φυσικότητα στην ανακούφιση από την αυτοένταση και στην αυτοαπελευθέρωση. Τα διάφορα πνευματικά μονοπάτια, συνεπώς, είναι το μέσο, τα τεχνάσματα αφύπνισης από το κοσμικό όνειρο και δεν πρέπει να μετατρέπονται σε είδωλα, μαγικά, ούτε λατρείας, ούτε φυσικασμού. Όταν μια παράδοση γίνεται όλο και πιο αξιοσέβαστη με το πέρασμα του χρόνου, οι παλιοί δάσκαλοι και σοφοί ανυψώνονται σε υπερανθρώπινο επίπεδο και έτσι το ιδανικό της απελευθέρωσης γίνεται πιο απόμακρο. Ο πνευματικός δρόμος της καινούργιας εποχής πετάει πάνω από τον εκφυλισμό των μεθόδων απελευθέρωσης σε κοινωνικούς θεσμούς και παίρνει ξανά τη θέση που το αρμόζει σαν κριτική πολιτισμό. Γίνεται μια διαρκής επανάσταση χωρίς ίχνος βίας που αποκαλύπτει στον άνθρωπο την ουσία, μία και αιώνια, πίσω από την πολυπλοκότητα των μορφών και το παιχνίδι των αντιθέσεων. Ο πνευματικός δρόμος που ταιριάζει στον κάθε άνθρωπο είναι διαφορετικός. Σχετικά με την επιλογή του πνευματικού δρόμου, ο Καστανέδα αναφέρει στη δασκαλία του λόγου Ά. Κάθε δρόμος είναι μονάχα ένας δρόμος και δεν είναι ντροπή ούτε για σένα, ούτε για τους άλλους, να τον εγκαταλείψεις κάποια στιγμή, αν έτσι σου υπαγορεύει η καρδιά σου. Κοίταξε κάθε δρόμο με προσοχή και επιφυλακτικότητα. Δοκίμασέ τον όσες φορές κρίνεις εσύ πως είναι απαραίτητο. Σκέψου και διαλογήσου πάνω σε αυτόν. Και ύστερα θέσε στον εαυτό σου ένα και μόνο ερώτημα. Έχει αυτός ο δρόμος καρδιά? Αν έχει, είναι καλός. Αν δεν έχει, είναι άξιος. Μέχρι πρότινος, η πνευματική αναζήτηση ήταν αποκλειστικό αντικείμενο ενασχόλησης της μεταφυσικής φιλοσοφίας και των διαφόρων εσωτερικών συστημάτων, ανατολικής κυρίως προέλευσης. Σήμερα υπάρχει να εξελίξει στη Δύση η δημιουργία μιας ολοκληρωμένης, συστηματικής και εμπειρικά δομημένης γενικής ψυχολογίας που περιλαμβάνει και τα ύψη της ανθρώπινης φύσης. Το ανθρωπιστικό πρότυπο της ψυχικής υγείας δεν είναι ο μέσος νευρωτικά προσαρμοσμένος άνθρωπος, αλλά ολοκληρωμένος, αυτοπραγματωμένος ή εξατομικευμένος άνθρωπος. Ο άνθρωπος αυτός δηλαδή που έχει ενεργοποιήσει και αναπτύξει όλες τις ικανότητές του σε μέγιστο βαθμό. Έχει κατανοήσει και αποδειχθεί τον εαυτό του και έχει εναρμονιστεί με τον κόσμο. Οι νευρώσεις είναι προϊόν απομόνωσης και μια έκφραση του πραγματικού εαυτού. Κατά τον τρόπο, η υγιής κοινωνικός τύπος είναι μόνο αυτός της παραγωγικής αγάπης, ο οποίος όμως είναι πολύ σπάνιος και δημιουργείται μέσα από μια διαλεκτική σχέση του ατόμου με την κοινωνία. Ο Καρλ Γιούγκ πρώτος αναγνώρισε τα ωφέλη της ψυχολογίας από την ανατολική φιλοσοφία και γι' αυτό κατηγορήθηκε για μυστικισμό και έλλειψη σοβαρής επιστημονικής μεθόδου. Τέτοιου είδους κατηγορίες, ωστόσο, στηρίζονται στην άγνοια του πραγματικού χαρακτήρα της ανατολικής φιλοσοφίας, που δεν πρέπει να συγχαίρεται με τα ανατολικά θρησκευτικά συστήματα. Στην πραγματικότητα, είναι λάθος να μιλάμε για ανατολική φιλοσοφία, γιατί σε καμία περίπτωση δεν πρόκειται για φιλοσοφία όπως εμείς τουλάχιστον την εννοούμε σήμερα. Ουσιαστικά δεν είναι ούτε θεωρητική ούτε ακαδημαϊκή. Είναι εμπειρική και πρακτική και πλησιάζει πιο πολύ την ψυχολογία από τη φιλοσοφία. Όπως υποστηρίζει ο Μάσλο, αυτό που χρειάζεται η επιστήμη σήμερα για να είναι αρρωγός στην ολοκλήρωση του ανθρώπου είναι η διεύρυνση και η ευάθυνση της φύσης, των στόχων και των μεθόδων. Δεν χρειάζεται η επιστήμη να παραιτείται
από τα προβλήματα της αγάπης, της δημιουργικότητας, της αξίας, της ομορφιάς, της φαντασίας, της ηθικής και της χαράς, αφήνοντας τα αυτά ολοκληρωτικά σε μη επιστήμονες, σε ποιητές, προφήτες, ιερείς, δραματουργούς και καλλιτέχνες. Οι κλασικές απρόσωπες μέθοδοι δεν αποδίδουν για αυτή τη καινούργια προσωπική επιστήμη. Ο σεβασμός του λογικού και του λεκτικού, σαν τη μοναδική γλώσσα της αλήθειας, μας αναστέλει στην απαραίτητη μελέτη του μη λογικού, του ποιητικού, του μυθικού. Η επιστήμη δεν πρέπει να αυτοπεριοριστεί σε μετρήσεις και ποσοτικές αναλύσεις. Ένα είδος ποιοτικής γνώσης μπορεί να είναι επιστημονικό, αρκεί να εξασφαλίσει δύο προϋποθέσεις. Να βασίζεται πάνω στη συστηματική παρατήρηση και να εκφράζεται με ένα συνεκτικό και συνεπές πλέγμα ιών που να συνδέουν τα παρατηρούμενα στοιχεία. Ξεπερνώντας τις παροπέδες του στενού επιστημονισμού του 19ου αιώνα, η ανθρωπιστική ψυχολογία μπορεί να αποτελέσει μια αληθινή επανάσταση, προσφέροντας νέους τρόπους αντίληψης της σκέψης, νέες εικόνες του ανθρώπου και της κοινωνίας, νέες συλλήψεις της ηθικής και των αξιών, νέες κατευθύνσεις για να κινηθεί κανείς. Από την άλλη πλευρά, πολλά ευαίσθητα άτομα, ειδικά καλλιτέχνες, φοβούνται ότι η επιστήμη κυλιδώνει, υποβιβάζει, ότι διαλύει τα πράγματα αντί να τα ενώνει, σκοτώνοντας μάλλον παρά δημιουργώντας. Τίποτα από αυτά δεν είναι απαραίτητο. Οι νέες αυτές εξελίξεις, προϊόν ορίμασης της δυτικής σκέψης, σε σύμπνοια και ανταγωνισμό με την Ανατολική, μπορούν να προσφέρουν επιτέλους αποτελεσματική ικανοποίηση στο ματαιωμένο ιδεαλισμό πολλών απεγνωσμένων ανθρώπων, ειδικά νέων, σε αναζήτηση νοήματος και κατεύθυνση. Χρειαζόμαστε μια σύνθεση Ανατολής και Δύσης, επιστήμης και θρησκείας, διάνοιας και διαίσθησης, κεφαλής και καρδιάς. Μόνο αυτή η αρμονία μπορεί να δώσει πνοή στον καινούργιο άνθρωπο, στην καινούργια ανθρωπότητα, που θα έχει τα πόδια ριζωμένα στη γη και τα μάτια στραμμένα στον ουρανό. Η μετάβαση στη νέα πνευματική άσκηση δεν είναι δυστυχώς απρόσκοπτη. Στη χώρα που γεννήθηκε και δοξάστηκε η ελεύθερη πνευματική έκφραση, ορισμένοι φανατικοί κύκλοι προσπαθούν να σπείρουν τον φόβο με τη συστηματική παραπληροφόρηση. Σκοπός μας, όπως έλεγε ο Πλάτωνας στην Πολιτεία, δεν είναι να φιλονικούμε μαζί τους, αλλά να διαλύσουμε την όποια κακή και παραπλανητική υπόλοιψη καλλιεργείται για τους σύγχρονους αναζητητές της αλήθειας. Τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, αν θέλουν να συμβάλλουν στη βελτίωση του πνευματικού και πολιτιστικού μας επίπεδου, δεν πρέπει να παρασύρονται εύκολα από τη τακτική του εντυπωσιασμού, αλλά να υιοθετήσουν μια νέα επαγγελματική ηθική βασισμένη στην αντικειμενική αναζήτηση και προβολή του δημιουργικού και του επικοδομητικού. Η ιστορία διδάσκει ότι η παρακμή και αποσύνθεση ενός πολιτισμού επέρχεται όταν αυτό σκληραίνει υπερβολικά, περιορίζοντας την ελευθερία της σκέψης και της έκφρασης, γεγονός που το απαγορεύει να ανταποκριθεί στην πρόκληση των νέων συνθηκών. Στο κατόφλι της τρίτης χιλιετίας είμαστε όλοι μάρτυρες μιας κοσμοϊστορικής μετάλλαξης σε παγκόσμια κλίμακα. Οι αφυπνισμένες πνευματικές δυνάμεις, αναγνωρίζοντας την κοινή αποστολή τους, εξέρχονται επιτέλους από το περιθώριο της κοινωνικής ζωής και συνεργάζονται για να φωτίσουν την έξοδο από τη σύγχρονη κρίση. Το παρόν συμπόσιο είναι ένα πρώτο δείγμα αυτής της συνεργασίας. Η κίνηση φιλοσοφικών και μεταφυσικών ομάδων για ελεύθερη πνευματική έκφραση έχει πολλά σχέδια για το άμεσο και απότερο μέλλον. Χρειάζεται όμως η ενεργός υποστήριξη όλων των πνευματικών αναζητητών καλής θέλησης για να γίνουν τα οράματα πραγματικότητα, για να αφυπνιστεί ο αέναος αναζητητής που υπάρχει στον κάθε άνθρωπο. Ευχαριστώ.